Και να γυρίσουμε, όπως είπαμε, την ιατρική μας σελίδα και πάμε σε εσάς, κυρία Μεϊδάνη, που είστε χειρουργός, οφθαλμίατρος και διδάκτορ Πανεπιστημίου Αθηνών, και θα μιλήσουμε για το OCT, το οποίο είναι το μηχάνημα, να πούμε, είναι μια οπτική τομογραφία συνοχής για τα μάτια. Φύγαμε από τη μύτη και πάμε στα όμορφα μάτια. Θέλετε να μας πείτε λίγο η συγκεκριμένη εξέταση, τι ακριβώς είναι, OCT? Ναι, είναι μια καινούργια εξέταση, έχει ξεκινήσει αρκετά πρόσφατα η εφαρμογή της στην οφθαλμολογία. Έχει όμως βελτιώσει πάρα πολύ τις δυνατότητες που έχουμε για να διαγνώσουμε κάποιες βλάβες στο μάτι, αλλά και για να κάνουμε μια πιο αποτελεσματική θεραπεία. Βλέπουμε εδώ στη διαφάνεια, βέβαια είναι πάρα πολλά αυτά που είναι γραμμένα εκεί, αλλά εκείνο που ίσως πρέπει να... Πείτε μας τα πιο βασικά. Ναι, τα πιο βασικά είναι ότι χρησιμοποιείται χρησιμοποιούνται κύματα φωτός. Αυτά είναι στο υπέρυθρο μήκος του, μάλλον στο υπέρυθρο, γύρω στο το μήκος κύματος γύρω στα 800 μικρά. Βλέπουμε ότι είναι ένα μηχάνημα που έχει το 1999 ήταν αυτός ο οποίος πρώτος το ανακάλυψε, κάποιος Χουάνγκ. Εκείνο το οποίο μας εξασφαλίζει είναι ότι μπορούμε να έχουμε μια πάρα πολύ καλή απεικόνηση στο πίστιο κομμάτι του ματιού, στον αμφιβληστροειδή. Θα τα δούμε αυτά στην διαφάνεια και σε διάφορες άλλες εικόνες που θα δούμε στη συνέχεια. Και έτσι σε κάποιο βαθμό μπορούμε να έχουμε μια πολύ καλή πληροφορία για το τι συμβαίνει ακριβώς σε ορισμένες σημαντικές νόσους που προσβάλλουν τον αμφιβληστροειδή κυρίως στο μάτι. Είναι μια εξέταση που βλέπουμε άμεσα τα αποτελέσματα, έτσι δεν είναι, κυρία Μεϊδάνη? Ναι, είναι άμεσα, τα βλέπουμε εμείς οπτικά και έτσι μπορούμε άμεσα να πληροφορήσουμε και τον άρρωστο σε λίγα δευτερόλεπτα γιατί ακριβώς συμβαίνει στο μάτι του. Μάλιστα. Κυρία Καραφόγκα. Κυρία Μεϊδάνη, πόσο σύγχρονο είναι αυτό το διαγνωστικό μέσο, πόσο πρόσφατα δηλαδή μπήκε στην καθημερινότητα? Πάρα πολύ πρόσφατα μπήκε στην σύγχρονη ιατρική πράξη. Παλιότερα χρησιμοποιούσαμε σε μεγάλο βαθμό τη φλουοραγκιογραφία, δηλαδή την αγγιογραφία με φλουοροσκεΐνη ή ακόμη και τη φλουοραγκιογραφία με ενδοκιανίνη. Έρχεται τώρα να προσθεθεί αυτό το καινούριο μηχάνημα σαν ένα καινούριο εργαλείο αξιολόγησης των νόσων του βυθού του ματιού και έτσι είναι πολύ πιο εύκολα για μας που ασχολούμαστε με ένα συγκεκριμένο κομμάτι του ματιού να κάνουμε καλύτερη τη διάγνωση αλλά και να έχουμε και πιο καλή θεραπεία, όπως είπα και στην αρχή. Μάλιστα. Κύριε Τσουτσάνη. Κύριε Μεϊδάνη, ποιο κομμάτι του ματιού αναλύουμε με το OCT? Όπως είπα και στην αρχή, το κομμάτι του ματιού που αναλύουμε με το OCT είναι το πίστιο κομμάτι του ματιού. Είναι, όπως βλέπουμε στη διαφάνεια, ο αμφιβληστροειδής και κυρίως το κεντρικό κομμάτι, αυτό που είναι υπεύθυνο για την κεντρική όραση, είναι η περιοχή της οχράς κοιλίδας. Αυτή την περιοχή μπορούμε να την σαρώσουμε με διάφορες κάθετες οριζόντιες ή και ελοξές δέσμες και έτσι να έχουμε σε κάθετη τομή όλες τα χαρακτηριστικές στιβάδες του ματιού, να δούμε σε ποια στιβάδα υπάρχει κάποια αλλίωση και έτσι να μπορέσουμε να εντοπίσουμε καλύτερα τον τρόπο με που θα μπορέσουμε να κάνουμε την κατάλληλη θεραπεία. Μάλιστα. Κύριε Πουλάκη. Θα ήθελα να ρωτήσω σε τι διαφοροποιείται αυτή η καινούργια μέθοδος OCT σε σχέση με τις άλλες προηγούμενες διαγνωστικές εξετάσεις που μας αναφέρατε? Αυτή είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση. Το πρώτο είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη εξέταση είναι μη παρεμβατική, δηλαδή δεν χρειάζεται να δοθεί κάποιο σκιαγραφικό υλικό έτσι ώστε να μπορέσουμε, όταν αυτό το υλικό περάσει μέσα από τους ιστούς του ματιού, περνώντας μέσα από την κυκλοφορία του χοροειδούς και μετά μέσα από τα αγκία του αμφιβληστροειδούς, να φτάσει στο μάτι και να δούμε ακριβώς το σημείο της βλάβης, δηλαδή πού διαρρέει τη χρωστική ή άλλες πληροφορίες όπως γίνεται στη φλουοραγκιογραφία. Εδώ αυτή η εξέταση γίνεται παίρνοντας, όπως είπαμε, σαρώνοντας τον οπίστιο, την οχρά σε διάφορες φάσεις με δέσμες οι οποίες τις ορίζουμε εμείς εκ των προτέρων και έτσι μπορούμε να έχουμε πολύ καλή εικόνα. Εδώ βλέπουμε, ας πούμε, στη συγκεκριμένη διαφάνεια πώς μπορούμε να δούμε το οπτικό νεύρο. Επάνω αριστερά υπάρχει μια φωτογραφία βυθού. Έχουμε εντοπίσει την εικόνα στην κεφαλή του οπτικού νεύρου. Βλέπουμε δεξιά και κάτω εικόνες που μπορούμε να λάβουμε χρησιμοποιώντας το OCT, τρισδιάστατες εικόνες και εδώ μπορούμε να έχουμε και να χαρτογραφήσουμε σε κάποιο βαθμό την οπτική θηλή, να δούμε ποια είναι η κάθετη και οριζόντια διάμετρος του οπτικού δίσκου και αυτό είναι σημαντικό σε κάποιες νόσους και κυρίως στο γλαύκομα. Για να μας πείτε λίγο πώς γίνεται η απεικόνηση των στιβάδων του ματιού, κυρία Μεϊδάνη. Θα ήθελα να γυρίσουμε σε κάποιες διαφάνειες, αλλά εντάξει, ίσως τώρα έχει παρέλθει αυτό. Λοιπόν, πώς γίνεται η απεικόνηση?
κάποια δέσμη φωτός φεύγει από μια πηγή εξωτερική, περνάει όλα τα στρώματα του ματιού, φτάνει στον αμφιβιστροειδή και μετά ανακλώμενη προς τα πίσω επιστρέφει μέσα από διάφορες διεργασίες και κάτωπτρα. Γίνεται λοιπόν ένα σκανάρισμα, θα λέγαμε, του οπίστιου κομματιού του ματιού και κυρίως της οχράς κοιλίδας με τα καινούριου τύπου μηχανήματα, το OCT που αναφέρεται ως Spectral Domains OCT, είναι μια καλύτερη, ας πούμε, μια εξέλιξη του προηγούμενου μηχανήματος που λεγόταν Time Domain. Μπορούμε να έχουμε γύρω στα 15 με 40.000 αρρώσεις στο μάτι και έτσι έχουμε μια πολύ λεπτομεριακή εικόνα του τι ακριβώς συμβαίνει στο μάτι. Αυτό βέβαια είναι πολύ σημαντικό. Να σας ρωτήσω κάτι απλό. Βάζει κολλήριο ασθενής? Ναι, χρειάζεται να βάλει. Υπάρχουν συνήθως βάζουμε κολλήριο, κάνουμε κάποια μυδρίαση, δεδομένου ότι σε μερικές περιπτώσεις όταν υπάρχουν θολά διαφλαστικά μέσα, δηλαδή αν υπάρχει κάποιος βαθμός καταράχτη ή κάτι άλλο, δεν μπορεί να περάσει πάρα πολύ εύκολα η δέσμη μέσα από το μάτι. Ούτως ή άλλως όταν είναι κάποιος ο οποίος έχει αρκετά πυκνό καταράχτη, δεν μπορούμε να έχουμε πολύ καλή εικόνα, έχουμε μια θολή εικόνα, αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις μπορούμε και περνάμε πάρα πολύ καλά, δηλαδή, γιατί το κύμα φωτός το οποίο περνάει μέσα από τον κερατοειδή για να φτάσει στον αμφιλιστροειδή βρίσκει κάποια εμπόδια σε περίπτωση που υπάρχει ένα πρόβλημα στα διαφλαστικά μέσα, τα πρόστια διαφλαστικά κομμάτια του ματιού. Έτσι λοιπόν μπορούμε να έχουμε εικόνες πάρα πολύ σημαντικές, τρισδιάστατες όπως είπα και πριν, αλλά και μη τρισδιάστατες και μάλιστα μπορεί να είναι σε κλίμακα του γκρίζου ή και να έχουμε και μία, ανάλογα με την ανακλαστικότητα που έχουμε από τους διάφορους ιστούς, μία εικόνα, μία απεικόνηση, η οποία μπορεί να είναι από το κόκκινο που είναι περιοχές υψηλής ανακλαστικότητας μέχρι το μπλε περιοχές χαμηλής ανακλαστικότητας. Σωστά. Και έτσι ανάλογα με το πώς γυρίζει πίσω η δέσμη μπορούμε να εντοπίσουμε αν η βλάβη που παρουσιάζεται σε διάφορα επίπεδα του ματιού, στις στιβάδες δηλαδή στην περιοχή της οχράς, οφείλεται σε κάποια περιοχή η οποία είναι περισσότερο, θα λέγαμε, λιγότερο ανακλαστική, περισσότερο ανακλαστική, και αυτό σχετίζεται με το αν υπάρχει υγρό στην περιοχή αυτή, το αν υπάρχει κάποια ουσία η οποία είναι πιο συμπαγής, και έτσι μπορούμε να ξέρουμε ανάλογα με το πώς επιστρέφει η δέσμη πίσω και την λαμβάνουμε εμείς, ναι, ακριβώς τι περίπου υλικό έχει συσσωρευτεί σε κάποια περιοχή στο μάτι ή κάποια αλλίωση περίπου. Άρα για διάφορες ασθένειες, όπως είπατε, χιλιάδες ασθένειες, είναι αυτές που μπορεί να εντοπιστεί με το OCT, και βέβαια αυτό μπορούμε να το δούμε και με τη φλουραγιογραφία. Αλλά συνήθως το OCT είναι συνοδευτικό της φλουραγιογραφίας, γιατί έχουμε πιο σαφή και πλήρη εικόνα του τι μπορεί να υπάρχει στην περιοχή αυτή του ματιού που υπάρχει βλάβη. Κυρία Κυπρέου. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Μεϊδάνη, αυτή η οπτική τομογραφία, το OCT όπως το λέμε, έχει αντικαταστήσει τελικά άλλες εξετάσεις όπως η φλουραγιογραφία? Ναι. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, το βρίσκουμε εύκολα αυτό το μηχάνημα, υπάρχει σε διαγνωστικά κέντρα? Αυτό το μηχάνημα δεν υπάρχει σε πολλά. Υπάρχουν κάποια ιδιωτικά ιατρεία που το διαθέτουν, αλλά το κόστος είναι αρκετά υψηλό, οπότε περισσότερο συχνά το βρίσκουμε σε συγκεκριμένα κέντρα, τα οποία είναι περισσότερο εξειδικευμένα στο βυθό. Άρα είναι κάτι που είναι υπό εξέλιξη τώρα? Δεν είναι υπό εξέλιξη, έχει εξελιχθεί σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Απλά τα περισσότερα διαφλαστικά κέντρα, αυτά τουλάχιστον που ασχολούνται με παθήσεις οχράς ή αμφιβληστροειδούς, είναι εφοδιασμένα και με αυτό το μηχάνημα, δεδομένου ότι έτσι μπορούμε να έχουμε πιο σαφή εικόνα του τι ακριβώς συμβαίνει, και όπως είπαμε, δεν βοηθάνε μόνο στη διάγνωση, αλλά και στο πόσο αποτελεσματική έχει γίνει η θεραπεία μετά από κάποια εφαρμογή κάποιας θεραπείας, κάποιας αγωγής. Και θα σας πω στη συνέχεια σε ποιες παθήσεις είναι αναγκαία η χρήση του OCT. Κύριε Καραφώκα. Κυρία Μεϊδάνη, σε όλους μας αρέσει να έχουμε καινούργια διαγνωστικά εργαλεία, και αυτό το γνωρίζει πάρα πολύ καλά η βιομηχανία παραγωγής βιοτεχνολογίας, και μας βομβαρδίζουν συνέχεια με καινούργια γκατζετάκια, ας πούμε, εντός εισαγωγικών, εντός πολλών εισαγωγικών. Ιατρικά γκάτζετ. Ιατρικά, ναι. Σημασία έχει για κάθε καινούργιο διαγνωστικό εργαλείο να έχει τη θέση του, την πρακτική του θέση στην καθημερινή ιατρική πρακτική. Τι ρόλο έχει αυτό, είναι η εφαρμογή του, δηλαδή έχει νόημα, είναι ουσιαστική, ας πούμε? Έχει νόημα μεγάλο. Κάνει τη διαφορά για τον ασθενή? Κάνει τη διαφορά. Πρώτον, δεν υποβάλλεται ο άρρωστος σε
κάποια εξέταση η οποία μπορεί να έχει κάποια αρνητικά επακόλουθα. Παραδείγματι, η φλουοραδιογραφία έχει κάποιους δυνητικούς κινδύνους. Σε άτομα με αλλεργία ή άλλα προβλήματα, τα νεφρά ή καρδιακά προβλήματα, ίσως είναι και μια σχετική αντένδειξη. Αν δεν ληφθούν δηλαδή κάποια μέτρα πριν, ή αν δεν το ξέρει αυτό κάποιος αναισιολόγος ο οποίος πρέπει να παρευρίσκεται, ίσως υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ένα αυτό. Δεύτερο, το αποτέλεσμα, είπαμε, το λαμβάνουμε αμέσως. Και τρίτον, είναι πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή, και επίσης, επειδή το κύμα είναι κύμα φωτός το οποίο χρησιμοποιείται, δεν υποβάλλεται σε καμία ακτινοβολία ο άρρωστος. Είναι δηλαδή πάρα πολύ πρακτικό από πάρα πολλές απόψεις. Κύριε Μεϊδάνη, και πώς μπορούμε να ελέγξουμε την ανταπόκριση στη θεραπεία μας μιας νόσου? Ναι. Υπάρχει τρόπος, ναι, πολύ καλή ερώτηση. Μπορούμε να ελέγξουμε την ανταπόκριση θεραπείας σε συγκεκριμένες αρρώστιες. Βλέπουμε εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια, υπάρχει ένα OCT μετά από κάποια εκφύλιση στην οχρά κοιλίδα. Υπάρχει μια συγκέντρωση, δεν φαίνεται τόσο πολύ καθαρά ίσως στη διαφάνεια, υπάρχει μια συγκέντρωση υγρού, υπαφλιστοειδικού υγρού στην άνω διαφάνεια. Αυτή έχει λίγο μειωθεί στην κατώτερη, στην αμέσως επόμενη. Αυτό σημαίνει ότι η θεραπεία έχει πάει καλά. Εδώ πάλι βλέπουμε μια άλλη πάθηση. Στην κάτω διαφάνεια, αυτό είναι ένα είδημα οχράς κοιλίδας διαβητικής αιτιολογίας, διάχυτο είδημα. Στην κάτω, το σχήμα, στη διαφάνεια, το κάτω σχήμα, αυτό που είναι στο δεύτερο πλάνο, υπάρχει μια πάχυνση του αφλιστροειδούς εδώ και υπάρχει επίσης και συγκέντρωση υγρού. Βλέπουμε στην πάνω εικόνα ότι αυτό το υγρό έχει μειωθεί μετά από εφαρμογή κάποιας θεραπείας. Αυτό σημαίνει ότι ήμασταν αποτελεσματικοί στη θεραπεία. Επίσης εδώ πάλι μία άλλη νόσος, είχαμε περίπου το ίδιο αποτέλεσμα. Βλέπουμε ότι μειώθηκε το πάχος του αφλιστροειδούς. Αυτό δηλαδή που εμείς μετράμε με το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι κατά πόσον συνεχίζει να υπάρχει υγρό μετά από κάποια θεραπεία στην περιοχή αυτή του ματιού και κατά πόσον αυτό το υγρό, κάνοντας την συγκεκριμένη θεραπεία, μειώνεται. Εδώ βλέπουμε πάρα πολύ παραστατικά. Στον το πάνω τετραγωνάκι αριστερά έχουμε μία εικόνα από μία θρόμβωση, από είδημα μάλλον της οχράς κοιλίδας μετά από μία θρόμβωση στον κάτω κλάδο. Αυτό το είδημα δεν φαίνεται πάρα πολύ ικανοποιητικά στη φωτογραφία βυθού, ούτε επίσης και στη διπλανή φωτογραφία. Φαίνεται όμως αρκετά καλά στο αριστερό κάτω τετραγωνάκι, όπου βλέπουμε ότι στο κίτρινο υπάρχει μία εξόγκωση. Αυτή η εξόγκωση παρουσιάζεται, δηλαδή μία καμπούρα. Αυτό οφείλεται ακριβώς στην τριδιάστατη εικόνα, στο ότι έχει συσσωρευτεί υγρό σε αυτή την περιοχή. Στη δεξιά εικόνα βλέπουμε ότι μετά από θεραπεία αυτή η καμπουρίτσα έχει μειωθεί και έχει πια η τριδιάστατη εικόνα της οχράς έχει φτάσει προς τη φυσιολογική της εμφάνιση, δεδομένου ότι έχει περιοριστεί το είδημα στην περιοχή αυτή. Οπότε σημαντικό το μηχάνημα. Ναι, ήμασταν αποτελεσματικοί στη θεραπεία. Πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε, κυρία Μεϊδάνη. Πριν συνεχίσουμε, θα θέλαμε να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε με εσάς. Συνεχίζουμε, είμαστε εδώ με την κυρία Μεϊδάνη, χειρουργός οφθαλμίατρος. Μιλήσαμε για την οπτική τομογραφία, όπως είπαμε το OCT, και θα θέλαμε να μας πείτε αναλυτικά σε ποιες νόσους χρησιμοποιείτε. Όπως είπαμε και πριν, χρησιμοποιείται σχεδόν σε όλες τις νόσους που προσβάλλουν την περιοχή της οχράς. Μπορείτε να μας πείτε επιγραμματικά κάποιες νόσους? Θα σας πω στη συνέχεια. Οι σημαντικότερες όμως είναι οι εξής: η εκφύλιση οχράς κοιλίδας, είναι η θρόμβωση φλέβας, οποιασδήποτε θρομβώσεις, είτε αυτή είναι θρόμβωση κλάδου, είτε είναι θρόμβωση κεντρικής φλέβας του αφουλιστροειδούς, καθώς επίσης και σε διάφορες παθήσεις που αφορούν, και κυρίως μάλλον σε αγκιακά νοσήματα, και μία από τις πιο σημαντικές αγκιακές νόσους είναι ο διαβήτης, η διαβητική αφουλιστροειδοπάθεια, που παρουσιάζεται επίσης είδημα στην περιοχή της οχράς κοιλίδας σε μεγάλο βαθμό. Αυτές είναι οι τρεις βασικές, και αναφέρθηκα σε αυτές γιατί η θεραπεία πια γίνεται κάνοντας κάποιες ενέσεις οι οποίες αναφέρονται ως ενδοϊαλβικές εγχύσεις για όλες αυτές τις νόσους, σε περίπτωση που υπάρχει βέβαια αλλίωση στην περιοχή της οχράς και παρουσία υγρού, και γι' αυτό το λόγο, και κυρίως διότι για να μπορέσει να χορηγηθεί αυτό το φάρμακο το οποίο χορηγείται, το οποίο είναι δωρεάν και χορηγείται δωρεάν από το ελληνικό κράτος, αυτό, θα πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε μία εξέταση OCT, έτσι ώστε να μπορέσει να περάσει από την Επιτροπή και να εγκριθεί σαν φάρμακο, δεδομένου ότι αυτό το συγκεκριμένο φάρμακο που χρησιμοποιείται έχει μια αρκετά υψηλή τιμή. Και μόνο εφόσον έχει προηγηθεί η συγκεκριμένη εξέταση και η φλουοραδιογραφία στην αρχική φάση, πριν δηλαδή ξεκινήσει η θεραπεία,
τότε μόνο εγκρίνεται και μπορεί να την πάρει ο άρρωστος. Μάλιστα. Κύριε Πουλάκη. Αυτή η συγκεκριμένη εξέταση, η τομογραφία, η οπτική τομογραφία συνοχής, με τι συχνότητα μπορεί να χρησιμοποιείται? Δηλαδή, βλέπουμε ότι γίνεται κατά έλεγχο στην πορεία μιας θεραπείας. Πόσο συχνά μπορεί να χρησιμοποιείται και πόσο ασφαλής είναι αυτή η χρήση? Είναι ασφαλής, γιατί όπως είπαμε και πριν, χρησιμοποιείται κύματα φωτός, άρα δεν είναι βλαβερή για το μάτι, για τους ιστούς δηλαδή, τους ανθρώπινους, και μπορεί να χρησιμοποιηθεί, συνήθως χρησιμοποιείται και κάθε μήνα μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά και πολύ συχνότερα, αλλά κυρίως κάθε μήνα στις περισσότερες περιπτώσεις, για να ελέγξουμε το θεραπευτικό αποτέλεσμα μετά από τη συγκεκριμένη θεραπεία, τουλάχιστον στις παθήσεις που αναφέραμε προηγουμένως, δεδομένου ότι υπάρχουν τα πρωτόκολλα, τα γνωστά, όπου θα πρέπει τουλάχιστον να ελέγχεται κάθε μήνα η οπτική οξύτητα αλλά και το πάχος του κερατοειδούς, χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη μεθοδολογία, δηλαδή την οπτική τομογραφία συνοχής, στην οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως. Και γι' αυτό το λόγο και δεν υπάρχει ουσιαστικά κάποια αντένδειξη για χρήση λιγότερη ή περισσότερη. Το σίγουρο όμως είναι ότι στις συγκεκριμένες νόσους θα πρέπει να γίνεται κάθε μήνα αυτή η εξέταση για να είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα. Κύριε Τσάνη. Μας είπατε προηγουμένως ότι ένα από τα νοσήματα στα οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί είναι η εκφύλιση οχράς κοιλίδας, κάτι πολύ συχνό. Τι είναι αυτό που προσφέρει παραπάνω από την κλασική εξέταση που κάνατε παλαιότερα? Ακριβώς μπορούμε να μετρήσουμε το πάχος του αμφιβληστροειδούς στο σημείο αυτό της βλάβης. Βλέπουμε ότι στη φωτογραφία, στην δεξιά επάνω, υπάρχει μια φωτογραφία βυθού. Σε αυτή όμως τη φωτογραφία δεν μπορούμε να εντοπίσουμε ποιο είναι το πάχος, δηλαδή ποιο είναι πόσο περίπου έχει παχυνθεί το συγκεκριμένο σημείο του αμφιβληστροειδού στο οποίο έχει το πρόβλημα, δηλαδή η περιοχή της οχράς. Αυτό το βλέπουμε μόνο χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη εξέταση. Απλά η φωτογραφία βυθού δεν μας καλύπτει μόνο η φλουραγιογραφία σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, σε αυτή τη συγκεκριμένη θεραπευτική προσέγγιση. Κυρία Μεϊδάνη, σας άκουσα προηγουμένως να λέτε και για τους ασθενείς με σακχαρώδη διαβήτη, που σίγουρα είναι πολύ συχνό πρόβλημα για σας. Τι βοήθεια προσφέρει αυτή η εξέταση σε αυτά τα άτομα? Είναι παρόμοια με τη βοήθεια που προσφέρει για την εκφύλιση οχράς κοιλίδας. Μπορούμε δηλαδή να ποσοτικοποιήσουμε τη βλάβη και να δούμε πόσο παχυμένος είναι ο αμφιβληστροειδής. Εκεί μπορεί να υπάρχει και μια συνδυασμένη θεραπεία. Τελευταία έχει μπει και η ενδοελωδική έγχυση στη συγκεκριμένη νόσο, στο σαχαρόδι διαβήτη, και όταν υπάρχει αυτή η προσβολή, δηλαδή διάχυτο είδημα στην οχρά. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το OCT για να μπορούμε να μετρήσουμε πάλι το πάχος, και εφόσον αυτό το πάχος δεν μειώνεται, μπορούμε να σκεφτούμε και κάποιες άλλες εναλλακτικές μεθόδους, μήπως μπορέσουμε με με καλύτερο τρόπο αντιμετώπισης, δηλαδή χρησιμοποιώντας και το λέιζερ. Παλιά καταρχήν υπήρχε για τη διαβητική αμφιστοπάθεια μόνο το λέιζερ. Δηλαδή το λέιζερ είτε με τη μορφή του grid laser ή του εστιακού για την αντιμετώπιση του ειδήματος στην περιοχή της οχράς, και βέβαια και υπήρχε και η πανρέτιναλ φωτοπηξία για την αντιμετώπιση της νοαγγίωσης γενικά στο βυθό, στην οπτική θηλή, οποιοδήποτε άλλο σημείο του αμφιβληστροειδούς. Αυτά γινόντουσαν και γίνεται ο κύριος μηχανισμός, ο κύριος τρόπος θεραπείας για όλες τις περιπτώσεις της διαβητικής αμφιβληστροειδοπάθειας, αυτές δηλαδή που είναι απειλητικές για την όραση, ή αυτές οι οποίες δημιουργούνται λόγω ενδοϊαλβικής αιμορραγίας και άλλων επιπλοκών που οφείλονται στην ανάπτυξη νεοαγγείωσης στον βυθό. Άρα λοιπόν, τώρα με τις ενέσεις αυτές που γίνονται και μπορώντας να ποσοτικοποιήσουμε ακριβώς το είδημα, να δούμε πόσο το είδημα αυξήθηκε ή μειώθηκε, είμαστε πιο σίγουροι για το αν το λέιζερ μόνο του ή σε συνδυασμό με εγχύσεις είναι καλύτερα ή όχι. Δηλαδή έχετε αλλάξει τις ενδείξεις σας με την καινούργια έχει αλλάξει τεχνική. Σε κάποιο βαθμό η θεραπεία και στο είδημα της οχράς κοιλίδας. Παλιά γινόταν, όπως είπαμε, μόνο το grid ή εστιακό λέιζερ. Τώρα μπαίνουν οι εγχύσεις αυτές, οι ενδοελωδικές, οι οποίες μπορούν να γίνουν είτε μόνες τους, ανά μήνα βέβαια, και μετρώντας πάντα οπτική οξύτητα και το πάχος του αμφιβληστροειδούς, αλλά
και μπορεί να γίνουν και σε συνδυασμό με λέιζερ. Ανάλογα με το πώς θέλει ο κάθε ειδικευμένος, εξειδικευμένος στο συγκεκριμένο τρόπο θεραπείας οφθαλμίατρος, μπορεί να ξεκινήσει ή κάνοντας στην αρχή έγχυση ενδοελογικής ένεσης και μετά κάνοντας λέιζερ, ή μπορεί να κάνει μόνο λέιζερ ή μπορεί να κάνει μόνο ενέσεις. Είναι ανάλογα με το πώς εκείνος θεωρεί ότι μπορεί να θεραπεύσει καλύτερα το συγκεκριμένο πρόβλημα. Ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Μεϊδάνη, σε άλλες παθήσεις, εκτός από αυτές που είπαμε του διαβήτη και την εκβίληση της ζυγοχράς κοιλίδας, όπως παράδειγμα, όπως το γλαύκωμα, θα μπορούσε να βοηθήσει αυτή η εξέταση? Ναι, αυτή η εξέταση έχει το εξής, όπως είπαμε και στην αρχή, μπορούμε να δούμε όχι μόνο την περιοχή της οχράς, αλλά και την περιοχή του οπτικού νεύρου. Έτσι, μπορούμε με έναν πολύ σημαντικό τρόπο να βρούμε ποια είναι η κάθετος και οριζόντια διάμετρο στην περιοχή του οπτικού νεύρου, να αξιολογήσουμε αν υπάρχει μια μεγάλη μείωση, μια κύλανση στο οπτικό νεύρο, να δούμε αν αυτή η κύλανση έχει μεγαλώσει ή μικρύνει και βέβαια να αξιολογήσουμε μια άλλη στιβάδα, τη λεγόμενη νευροαφυλιστηρωτική στιβάδα, η οποία είναι αυτή η οποία παθαίνει την σημαντικότερη βλάβη όταν έχουμε στην περίπτωση του γλαυκώματος. Άρα λοιπόν, εάν έχουμε μία μείωση αυτής της στιβάδας, έχουμε έναν υψηλό, το γλαύκωμα είναι σε πολύ κακή, είναι πάρα πολύ άσχημο, πάρα πολύ κακό, είναι αρκετά προχωρημένο, άρα έχουμε περισσότερο, εστιάζουμε μάλλον στο πώς θα μπορέσουμε να θεραπεύσουμε δίνοντας σε μεγαλύτερη συχνότητα διάφορα κολλήρια ή αλλάζοντας κάποια κολλήρια, έτσι ώστε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί στη θεραπεία. Κυρίως δηλαδή μετράμε αυτή τη στιβάδα, την νευροαφυλιστηρωτική στιβάδα, από μια πλευρά, και από την άλλη μετράμε και το CD ratio, δηλαδή τη διάμετρο, την κάθετη της κύλανσης του οπτικού νεύρου, έτσι ώστε να ξέρουμε αν είμαστε ικανοποιημένοι, αν είναι η σωστή θεραπεία ή όχι στη συγκεκριμένη περίπτωση του γλαυκώματος. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μεϊδάνη. Μας τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Μας τα εξηγήσατε αναλυτικά για τα μάτια. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Μεϊδάνη, να ευχαριστήσουμε και την κυρία Κυπραίου. Μας είπατε πάρα πολύ ωραία και αναλυτικά και για τη μύτη. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πουλάκη. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Καραφώκα και να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Τσουτσάνη. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε στην εκπομπή Doctors Live. Πιστά μαζί σας, όπως βλέπετε, πάντα σας καλύπτουμε. Γεια σας από εμάς.